Βασιλείου για τον Φαβάλη. Διώχνει ο Κόρμπος. Ο Βασιλείου με το Φιτανίδη. Κρατάει ο Βασιλείου. Τα στηρίγματα που έχει όμως είναι αρκετά μακριά. Αναστασάκος με ελεύθερο βολέι μπάλα σε ένα σημείο που ο Βασιλείου παίζει με τον Γκρίμπιτς. Δεν είχε γκολ εκείνο το μάτς, 0-0. Βασιλείου. Βιάννα. Ξανά ο Βασιλείου. Αλλαγή παιχνιδιού. Ο Βασιλείου στον Γκρίμπιτς. Άνοιξε το κοντρόλ ο Βραζιλιάνος. Ότι δεν θα πρέπει να βιάζεται να κάνει την κίνηση προς τον άξονα. Θα πρέπει πρώτα να περιμένει να πάρει την μπάλα. Ο Λεωνάρδο. Λισάς πήδηξε για την κεφαλιά. Ο Λισγάρας. Ο Βασιλείου. Κοντά το Λιμπερόπουλος. Λιμπερόπουλο, αλλά πρόλαβε ο Λισγάρας. Κίνηση του Ζουρούδη στην πλάτη της άμυνας της ΑΕΚ. Ο Βασιλείου κάνει πολύ ωραία κίνηση και κλέβει την μπάλα για να μειώσει σε 2-1 για το Λεβαδιακό στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Γκολ του Λεβαδιακού στο φετινό πρωτάθλημα. Κακό κοντρόλ του Μανολά. Ο Βασιλείου κυνηγά τη φάση και κλέβει την μπάλα. Πλασάρει ιδανικά με τα αριστερό. Ο Λεβαδιακός μειώνει σε 2-1. Παλιά είναι για τον Βασιλείου, ο οποίος περνάει, πλασάρει, είναι out. Να στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Από εδώ θα φανεί καλύτερα, δεν υπάρχει κάποιο offside. Περνάει ο Βασιλείου, αλλά από δύσκολη γωνία. Σημαδεύει τον Βασιλείου, την πήρε την κεφαλιά. Ζουρούδης, ο Μελισσάς τον Βραζιλιάνο τον τραβάει, αλλά περνάει την παλιά του για τον Βασιλείου. Βασιλείου. Ο Μελισσάς πέρασε την πάσα του για τον Βασιλείου. Μελισσάς που έχει μείνει εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Βασιλείου γυρνάει. Μια χαρά φαίνεται να είναι. Βασιλείου προστατεύει ωραία την μπάλα. Και εύκολα η κεφαλιά τώρα και γκολ. Το γκολ από τον Βασιλείου. Στο κόρνερ που κέρδισε από το πέναλτι ο Λεβαδιακός. Ο Βασιλείου σκοράρει για δεύτερο σερί μάτς. 1-0. Ξανά το γκολ. Το κόρνερ του Φαβάλη. Πολύ ωραία πετάγεται ο Βασιλείου και εκτελεί τον Σέρεμετ για το 1-0. Σκοράρει. Για την ευγενή διάθεση και αυτόν τον χαρακτήρα τον οποίο έχει. Ριγά ανεβάζοντας το Μουλόπουλο. Εδώ η ευκαιρία για το Λεβαδιακό. Φαβάλη επιχειρεί. Εδώ κοιτάξτε πως πέρασε. Βασιλείου πέρασε από τον Τζότσαλιτς με καταπληκτική τρίμπλα. Τον πίεσε ο Σκέμπρη και του πήρε την μπάλα. Ο Βασιλείου κάνει φάουλ στο Μαλτέζο. Όχι, λέει ο κακός. Χαμηλά, ότι λέγοντας ο βοηθό ότι η μπάλα βρήκε στα πόδια του αντιπάλου του. Η κεφαλιά μπροστά από τον Βασιλείου, φαίνεται κουρασμένος ο νεαρός στις τελευταίες στιγμές. Εδώ πάντως διόρθωσε το λάθος του. Φαβάλη. Ο Τσότσαλιτς. Ο Φαβάλη και ο Βασιλείου τελικά. Γκρίπιτς. Μέσα στο πλάγιο αυτό.
Μελισσάς πήρε την κεφαλιά, ο Βασιλείου κυνηγάει, παίρνει από τον Κυριακίδη. Ζησόπουλος γεμίζει. Ο αέρας ευνοεί τον Βασιλείου, ο οποίος ψάχνει τη δυσκολία της κατάστασης. Ο Ζουρούδης απομακρύνει, ο Βασιλείου σωστά κυνηγάει και προλαβαίνει. Αλλάζει κατεύθυνση και κάνει σέντρα με το δεξί. Η κεφαλιά, ο Πίρσον μπλοκάρει την κεφαλιά του Βασιλείου. Στο 20, μέσα σε 4 λεπτά για τον Λεβαδιακό και αρκετά καλή με τον πρώτο του σκόρερ το Βασιλείου.